can bring back your love someday. I will be there. I will be there. I will go again, all the way from the start. I will try to change things that can't outrun. Your brighter builds a wall so strong that I can't get. Όχι, δεν είναι τίποτα. Στο λέω εγώ. Θέλω, όχι και έτσι. Θέλω να είσαι χαλαρή. Είμαστε μια παρέα εδώ, είμαστε φίλοι και όλα. Κάθε απάντηση που θα δείτε θα τη χειροκροτάτε για να μην νιώθει πολύ άσχημα. Ναι, έτσι. Νομίζω ότι το έχεις. Το έχεις. Πρόστιχες θα είναι, πρόστιχες. Όχι μόνο. Ωραία. Λοιπόν, 10 ερωτήσεις και ένα μπουκαράκι είναι δικό σου για το επόμενο Σάββατο εδώ στο μαγαζί. Έγινε. Μαζεύεις που σημαίνει την παρέα σου το επόμενο Σάββατο και λες, ήμουνα πολύ μάγκας και για 10 ερωτήσεις απλά κέρδισα ένα μπουκάλι. Απλά για μένα θέλω όσο πιο γρήγορα να με φαντάς και αν είναι εύκολο να με κοιτάς και στα μάτια γιατί έχω τη διαίσθηση. Το μάτι θέλω με φοβίζει το μάτι σου όμως, δεν μπορώ να σε κοιτάω. Τι να κάνω. Φιλενάδα, το όφωνο κοντά. Έτσι, μπράβο. Συγγνώμη. Φώτης Χαλκιάς. Ρίσκο, τραγουδιστής, πάμε. Τον είπαμε, το ξέρω, το μάθανε ήδη. Με ρωτάνε πότε εμφανίστηκε ξανά. Το ξέρεις. Εδώ κάτι κοπελιάς έχεις φαν κλαμπ, νομίζω. Με ρωτήσανε πότε ξανά είσαι για να έρθει. Καταλαβαίνεις. Ξεκινάμε να ερωτήσεις. Απλά θέλω να μάθω κάποια πράγματα γρήγορα για σένα για να μου κάνω δουλειά.
Είσαι η Ορνέλης πόσο χρόνο? 26. 26. Τι ζώδιο είσαι? Ταύρος. Συγχαρητήρια. Με Πού μένεις, μένεις μόνο? Αυτό δεν έπρεπε να το πεις. Δεν έπρεπε να το πεις. Όχι, Ταύρος. Πού μένεις? Γλυφάδα. Κόμενο έχεις? Ναι. Γιατί το σκέφτηκες? Γιατί το σκέφτηκες? Ναι, προσπαθώ. Το καλό είναι να μην προσπαθείς, όσο είναι ευθόρμητο. Όχι, αυτό είναι το θέμα. Χωρίς έντονα. Ναι. Ωραία. Βάλια! Άκου. Είστε και εγώ μαζί? Δεν μπορώ να τα πω αυτά. Γιατί? Θα πεις χειρότερα. Λοιπόν, έλα. Αρχίσουμε να πούμε βάλια. Πίστεψε με, θα πεις χειρότερα. Καιρό, ναι. Και, ναι, πόσο δηλαδή? 7 χρόνια. Από τα 19. Αυτές τις μαλακίες κάνουμε. Αυτές. Πολλές μαλακίες. Γάμισε. Συγγνώμη. Έβρισε πρώτη πριν. Δεν φταίω εγώ. Ευχαριστώ. Έβρισε πριν. Ναι, εγώ πρώτη. Έβρισε. Το άκουσα. Ξεκινάμε τις ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση. Είσαι ευχαριστημένη σεξουαλικά από το επόμενο που είσαι? Ναι. Χειροκρότημα. Αχ, τι το λες. Μ' αρέσει που έχεις βάλει στόχο στη ζωή σου. Σου έρχεται ξαφνικά. Είναι ωραίο. Τρίτη ερώτηση. Θέλω να μου πεις τι είναι αυτό που ο κόμενος σου δεν κάνει καλά και θα το έκανε κάποιος άλλος. Θα το πω έτσι χρυσιά, κανονική. Ναι. Το λέμε. Ναι, γιατί όχι. Το λέμε σίγουρα. Πες το. Χρυσιά, Το λέμε. Τι δεν κάνει καλά. Τι δεν κάνει καλά. Το παλεύει. Όχι, κατάλαβα. Κάτι με τη γλώσσα είναι. Ναι, με τη γλώσσα. Το κατάλαβα. Χειροκρότημα. Στην κάτω περιοχή. Δοκάρι και γκολ. Στην περιοχή του Πικίνη. Και το Πικίνη τέλειο κορίτσι. Χειροκρότημα δώσε. Laser Line Clinic. Δεν το κάνει καλά. Το παλεύει. Δείξ' το. Δείχνω. Δεν. Προσπαθώ. Είναι μικρότερος. Μεγαλύτερος. Κρίμα. Γέρος. Τέταρτη ερώτηση. Πάμε. Εάν σου πρότεινε κάποιος άνθρωπος μεγαλύτερης ηλικίας, άνω το 45, για μία βραδιά να πας μαζί του και να σου είναι κάποιο χρηματικό ποσό, να το πω, ένα αυτοκίνητο ακριβό να το πω. Να πάω μαζί και ένα αυτοκίνητο. Και τσάπα πήγαινα. Και τσάπα πήγαινε. Θα χειροκροτήσουμε. Εδώ τι γίνεται. Που σημαίνει, όσοι έχετε σκοπό να σας δώσετε λεφτά, μην το κάνετε, πάει και τσάπα. Άνω το 45 που είπες τώρα. Α, θες μεγαλύτερο. Όχι, εκεί πέρα. Οκ. Κανένα σαρανταριά. Πέμπτη ερώτηση. Το έχουμε καλά. Για το σαραβά, είμαστε και Όταν πηγαίνεις σε ένα μαγαζί για να αγοράσεις εσώρουχα, φίλη μου, Ορνέλα, τι εσώρουχα αγοράζεις? Κόκκινα. Δαντελωτά, πάντα. Ναι. Ζαρτιέρες έχεις πάρει ποτέ? Ναι, μαύρες. Σε ειδικές περιπτώσεις? Ναι. Στα 7 χρόνια σχέσης? Νωρίτερα. Πριν τα 7, από τα 18 ζαρτιέρες φοράς? Άσε, τα χρόνια, ναι. Είναι 26, έχει 7 χρόνια σχέση. Άρα 19. Και μου λέει ότι φοράει ζαρτιέρες πριν από τη σχέση. Όχι ρε εσύ, στα 7 αλλά... Να υποθέσω ότι στο Λύκειο πήγαινες με ψιλοτάκι και ζαρτιέρες. Χειροκρότημα. Ακριβώς. Το σχολείο το έβγαλες. Και όχι μόνο. Έβαλες κι άλλα. Όχι, δεν μπορώ. Χειροκροτήστε που είσαι ξενέρωτη άνθρωπος, θα σας πήγε 2 φορές. Από εκεί φαινόταν να κοιτήσεις προς τα εκεί. Ωραία, πού θα σε κοιτάω και να με φέρετε? Πάμε, έτσι. Πού? Εκεί. Ωραία. Με λεσβία θα πήγαινες? Εννοείς με λεσβία να είναι λεσβία ή γυναίκα? Θες να μου πεις ότι η γυναίκα που θα πήγαινε μαζί σου, η γυναίκα που θα πήγαινε μαζί σου, είδες πως εξαφάνισες, συγχαρητήρια. Εσύ η καρέτα. Τέλεια. Στην εύχομη είμαστε. Στην εύχομη είμαστε. Εάν σου ζήταγε κάποιος άνθρωπος που ήσουν πολύ ερωτευμένοι μαζί του, να χρησιμοποιήσετε και κάποιο άλλο άτομο στο κρεβάτι, μετά από κάποιο καιρό σχέση που ήσασταν μαζί. Πρόσεξε, ερωτευμένη με τον άνθρωπο που είσαι μαζί. Και σου ζήταγε. Δεν θα ήθελα να είναι. Αλλά αν ήταν. Αλλά αν ήταν.
Έτσι όπως έκανες πάλι γυναίκα. Χειροκρότημα. Επειδή είμαι κίνδυνος να κάνω μια επεξηγηματική ερώτηση, ναι. Με τη γυναίκα θα έπαιζες κι εσύ? Κανονικά. Όχι. Τι θα έπαιζες? Λαγκομούνι, τι θέσεις? Πες το. Μα δεν μπορώ, συγγνώμη. Τι δεν κάνεις? Σαν την κλειτορίδα που ήθελα. Τι δεν κάνεις, αυτό. Ένα από αυτά. Στην όφο είμαστε. Αυτό είναι. Κοιτάς, ναι, ναι. Μπράβο. Με ένα μάτι κοιτάς. Κόκκινο. Κόκκινο. Δεν είναι κόκκινο, το είδα μαύρο είναι. Όχθρη ερώτηση. Θέλω να μου πεις, εάν θα πήγαινες με κάποιον από τους φίλους σου εδώ. Και με ποιον? Με όλους. Ταυτόχρονα. Όχι. Πώς? Έναν. Κάντε τα. Εδώ με όλους, όλα τα παιδιά. Χειροκρότημα. Όλους. Ένατη ερώτηση. Παρτούζα έχεις κάνει? Όχι. Θα ήθελες? Δεν μου αρέσει, όχι. Έτσι πως το φαντάζομαι, τώρα δεν τρώσω. Δεν ξέρεις τι. Αν μου τύχει... Ναι, θα μου φώτη, κατάλαβα. Κάνεις παρτούζες? Εσύ που το ξέρεις ότι. Δεν ξέρεις τι. Αλλάζει το θέμα. Και πάμε στη 10η και τελευταία ερώτηση και παρακαλώ θα ήθελα ένα τελειωτικό χειροκρότημα για το μισό που καλάκι θα είναι δικό της. Η 10η ερώτηση είναι, αγαπημένη μου Ορφέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιράστηκες μαζί μας ειλικρινά κάποιες στιγμές έτσι ιδιαίτερες. Θέλω να μου πεις πότε ήταν η τελευταία φορά που αυνανίστηκες? Στα 6. Γαμήθηκα. Γαμήθηκα τελευταία φορά. Α, σήμερα δεν το λέω. Μην τον εσέφερε. Μπορείς να πεις μαμήθηκα. Μαμήθηκα. Αυνανίστηκες. Όχι, Είναι τελευταία. δεν το κάνω. Όχι. Χειροκρότημα στον Ορλέδο, δεν αυνανίζεται. Συνουσιάζεται μόνο. Θα χειροκροτήσουμε! Κοίτα μας τι μας λέει. Ούτε 20 δεν φαίνεσαι. Άντε Κωστιέ. Εσύ είσαι η αιτία που υποφέρω. Το νιώθεις. Γιατί με άφησες στη μυστική. Γιατί με κάνεις να πονώ να υποφέρω τόσο. Πρόσεξε γιατί μπορεί να σε σκοτώσω. Δεν μπορώ να σε δω να γυρνάς έτσι. Γιατί με κάνεις
λουλούδια μες στην καρδιά που είναι η αγάπη, γλυκιά μου αγάπη να μας ζεστάνει στην παγωνιά. Πάμε Βασίλη! Ήρθα να κλάψω με παράπονο πικρό που είναι τα χρόνια, ωραία χρόνια που είχες λουλούδια μες στην καρδιά που είναι η αγάπη, γλυκιά μου αγάπη να μας ζεστάνει στην παγωνιά. Είμαστε αλάνια, original παιδιά μέσα στην κάτσα δεν την τρομάζουν οι φουρτούνες στη δική μας ράτσα δεν την τρομάζουν οι φουρτούνες στη δική μας ράτσα. Κοίτα θες, πάντα έτσι και ζωή να γελάς και να κλαις βράδυ και πρωί. Κοίτα θες, πάντα έτσι και ζωή να γελάς και να κλαις βράδυ και πρωί. Είναι το τραγούδι και το λέμε και μες στα στραπάτσα μάθαμε ποτέ μας να μιλάμε. Λιλίτσα, τραγούδα, Λιλίτσα! Θέλησε απόψε να χωρίσουμε. Σ' αγαπώ. Πάμε δώσεις, πάμε, σε θέλω ξανά όλα μας όμως γυρνάνε, ζητούν πολλά δεν σου τρέχει το ταξίδι, εγώ κάνεις με πας με καμιά μου τα σπηλίδι φοράς. Σε βαθιά φιλιά, πορεία σου να αλλάξω να με δες ξανά. Στην αρχή σου να λέω, θα κάνει φωτιά εγώ για σένα. Όλα γύρω σου γυρίζουν σκέψεις, σχέσεις, λέξεις, όλα γύρω σου γυρίζουν μέρες, νύχτες, μήνες, χρόνια. Όλα στα ρίχνω, στα δίνω, λάθη, πάθη, τρέλα, όλα στη ζωή μου είσαι γέλιο, δάκρυ, όλα είσαι εσύ. Ό,τι δρόμο κι αν πατήσω, αλλά λίγο εκεί αγάπη δεν θα ζήσω, θα σε πω εσύ. Δεν ξέρω που πηγαίνω, ό,τι που εγώ τη ζωή μου μες στα χέρια και εγώ. Πάλι μαθώ να σε ψάξω, σε μια συνέχεια να γράψω τα μεγάλες μέτρα. Είναι μόνο να σου λέω, είμαι το ξανά εγώ για σένα.
Όλα γύρω σου γυρίζουν σκέψεις, λέξεις, σκέψεις, όλα. Όλα γύρω σου γυρίζουν μέρες, νύχτες, μήνες, χρόνια. Όλα στα ζητώ, στα δείχνω, γράφει, πάθη, τρέλα, όλα. Όλα στη ζωή μου είσαι γέλιο, δάκρυ, όλα είσαι εσύ. Για τη Μαρία είναι αυτό το τραγούδι. Τα μάτια σου όταν τα βλέπω με ζαλίζουνε και την καρδιά μου συγκλονίζουνε. Όταν τα βλέπω μου θυμίζουνε κάποια νιάτη μου παιδιά. Όταν τα βλέπω με ζαλίζουνε και την καρδιά μου συγκλονίζουνε. Όταν τα βλέπω μου θυμίζουνε κάποια αγάπη μου παλιά. Μέσα στα μάτια σου κοιτάζω εκείνη που αγαπούσα μερικές, εκείνη που άκουσε τα σπίτια μου και τα μαύρα μάτια σου.
έχετε αναπτήρες, ανάψτε το. Εάν έχετε κάτι άλλο, ανάψτε το αυτό. Ανάψτε το αυτό. Πάλι ένα τσιγάρο μέσα, το χρειάζομαι. Για σου σπάω πράγματα και ό,τι σε θυμίζει εσένα δεν υπάρχω πια και τη φτωχή μου τη καρδιά η θλίψη τη γεμίζει. Δεν θα μάθεις ποτέ όσο μπόρεσα και κλάψα. Δεν θα μάθεις ποτέ όσο μόνος μου ένιωσα. Δεν θα μάθεις ποτέ να αγαπάς. Μια φορά θα σε όπου περνάς και θα νιώσω ό,τι νιώθει για σένα. Σε λυπάμαι, λυπάμαι για σένα. Πάμε! Έτσι! Δεν καλώς θα σου σκεφτούν. Cause I'm missing you, I'm still alright to smile. Girl, I think about you every day now. Was a time when I wasn't sure about you, set my mind at ease. There is no doubt you're in my heart now. Said woman, take it slow, it will walk itself out fine. All we need is just
just a little patience. Όλα σ' αγαπάνε όσο την αγαπάς. Δεν φύγεις και but then I'm inside, you know we never know why. The road is narrow and long, when eyes meet eyes, and feeling is strong. I turn away from the wall, I stumble and fall to get you into my world and hold you within. It's alright, I'll defend over and over again. What do I do? That's the way it should be.